ελληνικό όνομα και τη γνήσια λαϊκή φωνή, που όπως λέει το τραγούδι του, ο Πάρης έχει κάτι. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει αρχαιοελληνικό όνομα και γνήσια λαϊκή φωνή. Ο Πάρης, όπως λέει και το τραγούδι του, έχει κάτι. Τη μισώ κι όλο τη βρίζω, πάντα όμως τη ζητώ. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Κατερίνη μέσα σε μια ευτυχισμένη οικογένεια. Έχει δύο αδελφούς. Ο μεγαλύτερος σπουδάζει πυρηνική φυσική και ο μικρότερος εργάζεται στο σχεδιαστικό τμήμα του Αλεξάνδρ Μακουίν στο Μιλάνο. Οι γονείς του ασχολούνται με το εμπόριο και τη δημιουργία ρούχων, κάτι που πίστευαν πως θα ακολουθήσει και ο Πάρης. Στο σχολείο ήταν καλός μαθητής, όμως όπως ο ίδιος παραδέχεται, στην εφηβεία άρχισε να ασχολείται περισσότερο με τις γυναίκες παρά με τα μαθήματα. Ο αθλητισμός και τον ίδιο ήταν τρόπος ζωής, έτσι έκανε κολύμβηση σε επίπεδο πρωταθλητισμού πάνω από 10 χρόνια. Δίνει πανελλήνιες εξετάσεις και περνά στο ΤΕΙ Γεωπονία. Στο πτυχίο του δεν το πήρε ποτέ, αφού η αγάπη του για τη μουσική τον κέρδισε. Ξεκίνησε να τραγουδάει σε μαγαζιά της Κατερίνης, ώσπου πήρε μέρος σε ένα τοπικό φεστιβάλ τραγουδιού. Κέρδισε την πρώτη θέση και μετά από πρόταση ενός επιχειρηματία πήγε στη Θεσσαλονίκη για να τραγουδήσει στο μαγαζί του. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Οι επιτυχημένες του εμφανίσεις στη Θεσσαλονίκη του έδωσαν το χειμώνα το εισιτήριο για την Αθήνα, στο πλευρό της Δέσποινας Βανδύ, του Αντίπα και των Βέγκας, όπου απέσπασε τις καλύτερες εντυπώσεις. Το τραγούδι του ονομάζεται «Έχει κάτι» και έχει γίνει ήδη μεγάλη επιτυχία, ενώ μετράει πάνω από 300.000 προβολές στο YouTube. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Ο Πάρης εμφανίζεται μαζί με τον Κωνσταντίνο Αργυρό, την Ελένη Χατζίδου και τον Ιωακίμ Φωκά, ενώ παράλληλα ετοιμάζει την επερχόμενη ολοκληρωμένη δισκογραφική του δουλειά. Μα τη λατρεύω, μου έχει κάνει χίλια δυο. Όσο κι αν με βασανίζει, πιο τρελά την αγαπώ. Όσο κι αν με βασανίζει, πιο τρελά την αγαπώ. Όλο λέω πως θα φύγω, πάντα πίσω όμως γυρνώ. Αν δεν δω τα δυο της μάτια, νιώθω πως θα τρελαθώ. Αν δεν δω τα δυο της μάτια, νιώθω πως θα τρελαθώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Κι όλο τη βρίζω, πάντα όμως τη ζητώ. Σαν βρεθώ στην αγκαλιά της, όλα με σωστά ξεγονώ. Σαν βρεθώ στην αγκαλιά της, όλα με σωστά ξεγονώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ.
έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Μπράβο Πάρη, μπράβο. Ξέρεις, εμείς έχουμε αυτή την έκτη αίσθηση που ξέρουμε να ξεχωρίζουμε τα αστεράκια τα οποία αναδεικνύονται στο χώρο του τραγουδιού. Το ξέρεις? Δεν το γνωρίζω, το μαθαίνω τώρα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι σε σένα είδαμε κάτι. Γι' αυτό είσαι εδώ σήμερα. Μας αρέσει πάρα πολύ το τραγούδι σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και νομίζω ότι μετά από μερικά χρόνια θα σε καλούμε και δεν θα μας δίνεις συνέντευξη, Πάρη. Δεν νομίζω. Θα είσαι πολύ μούρη και δεν θα έρχεσαι. Αυτό νομίζω μετά από μερικά χρόνια. Όχι. Εσύ από πού είσαι, Πάρη? Είμαι από την Κατερίνη, γεννήθηκα εκεί, γέννημα Στρέμμα. Μεγάλωσες εκεί? Ναι, εκεί. Και έχεις άλλα δύο αδέρφια. Ναι. Η οικογένειά σου Η οικογένειά μου. ασχολείται με το ρούχο από ό,τι έχω ακούσει. Ναι. Η οικογένεια και ο αδελφός σου είναι στο εξωτερικό. Ναι, είναι στην ομάδα του Αλεξάνδρ Μακουίν. Πω, έχω και τα μέσα. Έτσι. Δηλαδή, αν πάρεις αδερφό τηλέφωνο, μπορώ να πάω. Να κάνουμε ένα ταξιδάκι στρατό. Κάτι να δω από κοντά την Βέβαια, ομάδα του Μακουίν και Βέβαια. Βέβαια. Γίνεται? Βέβαια. Όλα Ωραία. γίνεται. Αυτό θα το κάνεις για μένα, πρέπει να το υποσχεθείς. Εννοείται. Πώς ήρθες στην Αθήνα? Πώς ήρθα. Συνομώτησε το σύμπαν για να βρεθώ στο Ποσειδόνιο και στη συνεργασία με τον κύριο Κοντόπουλο. Ο Νίκος Οβάνης, και πρέπει να τον ευχαριστήσω κιόλας, ο οποίος είναι στενός συνεργάτης του κύριου Κοντόπουλου, με ανακάλυψε, με βρήκε, πήρε τηλέφωνο τον κύριο Κοντόπουλο και κάναμε το meeting, τη συνεργασία μας. Και έτσι ήρθες στην Αθήνα και έτσι ξεκίνησαν πουθενά. όλα, Από το από το πουθενά. πουθενά. Πόσο χρόνο είσαι, βρε Πάρη? 27. Είσαι 27. Θα είσαι πιο μικρούλης. Δηλαδή, θα σου έλεγα ότι είσαι εκεί 23, 24. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι. Καλό. Τραγουδάς χρόνια. Είναι ο τέταρτος χρόνος. Και μέχρι να τραγουδείς τι έκανες? Σπούδασα. Δεν τελείωσα. Τι σπούδασες? Είπα θα το αφήσω για να έχω το πάσο πολλά χρόνια. Τι σπούδασες? Ήμουν στο Τέγιο Πονία στη Φλόρινα. Το πτυχίο δεν το πήραμε ποτέ βέβαια. Ναι. Αλλά εντάξει. Την έχω ξανακούσει πολλές φορές αυτή την ιστορία, Πάρη μου, πάρα πολλές φορές, γιατί προφανώς εσύ... Δεν με γέμιζε. Όχι. Δεν με γέμιζε. Ήσουν για να γίνεις κάτι άλλο. Μάλλον. Πιθανό. Θα δείξει. Τραγουδούσες από μικρός. Όχι. Πώς ξεκίνησες να τραγουδάς? Πώς ξεκίνησα. Ήταν έμπνευση του πατέρα μου. Με παρακίνησε αφού είχα τελειώσει τη στρατιωτική μου θητεία. Το 2008 έγινε ένα φεστιβάλ και μου λέει θέλεις να πας? Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ήθελα να βγω κι εγώ λίγο μπροστά να δω τα όρια μου, τις αντοχές μου, τα άκρα μου και το τόλμησα. Αυτό το ωραίο τραγουδάκι, ποιος σου το έγραψε? Είναι πονηρό το τραγουδάκι, είναι σουξεδάκι. Αυτό το είναι κομμάτι, γραμμένο για να γίνει σουξεδάκι. αυτό το κομμάτι ήταν έμπνευση του κ. Κοντόπουλου. Ναι. Είναι κομμάτι του 65-68, δεν θυμάμαι Ναι. να σας πω ακριβή ημερομηνία. Χρονολογία, συγγνώμη. Το πήραμε, το διασκευάσαμε, κρατήσαμε το στίχο. Α, είναι διασκευή, δεν το ήξερα. Πολλοί Ναι. κόσμος. Ναι. Και κάναμε αυτό το όμορφο τραγούδι. Και τώρα με ποιο τραγουδάς, Πάρη μου? Τώρα είμαστε με τον Κωνσταντίνο Αργυρό, Ναι. με την Ελένη Χατζίδου, τον Ιωακήμ Φωκά και άλλα παιδιά τα οποία είναι εκπληκτικοί καλλιτέχνες. Πίνουμε κάθε βράδυ παλμό, κάθε βράδυ, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή και ομορφαίνουμε τις νύχτες σας. Μάλιστα. Πώς σου φαίνεται εδώ στην Αθήνα? Πολύ ωραία. Ή θες να γυρίσεις πίσω στην Κατερίνη? Πολύ Που είναι ωραία. τα φιλαράκια σου εκεί, η οικογένεια. Έχω και κλπ. τα φίλους, έχω και στην Κατερίνη. Στην Κατερίνη, τι σου λείπει από την Κατερίνη? Θες μου τώρα να κλείσεις οικογένειά μάτια. μου, οικογένειά μου. Εκτός από την οικογένεια, πού θα ήθελες να βρεθείς? Πες μου το σημείο της Κατερίνης που θα θέλεις να βρεθείς μαγικά τώρα. Μπορούμε να αλλάξουμε προορισμό. Όχι, μωρέ, γιατί? Στην Κατερίνη. Έλα, μωρέ, μας βλέπει τώρα η Κατερίνη, μωρέ, μας βλέπουνε, χαίρονται οι άνθρωποι. Λένε, ορίστε τώρα τα γόρια, είναι από τα μέρη τους. Ωραία, οκ. Θα ήθελα να βρεθώ στην οικογένειά μου. Στο σπίτι, Στο σπίτι μου, ναι, μαμά, μπαμπάς. Μπας και ένας σκύλος.
Η μαμά τι θα σου μαγειρεύει, σε φροντίζει, σου κάνει, Βέβαια. Είμαστε λάτρεις του ψαριού, γιατί αγαπάμε πολύ τη θάλασσα. Ναι. Πιστεύω ότι θα είχαμε κανένα λαβράκι, κανένα γοφάρ. Όταν ανεβαίνουμε προς τα πάνω όλα τα παιδιά, κάνουμε κάτι τέτοια τσιμπούσια. Μάλιστα, Πάρη μου, μάλιστα. Είδες, Μανούλα, εσένα σκέφτεται το Πάρης. Εσένα και το ψαράκι που του μαγειρεύεις. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω μια πολύ γλυκιά καλησπέρα στην Κατερίνη. Να πούμε. Γιατί εδώ, να, τι παλικάρι έβγαλε η Κατερίνη και κάνει και επιτυχία εδώ στην Αθήνα. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ο δρόμος είναι μακρύς και δύσκολος, αλλά νομίζω ότι Πέσαμε στην... έχεις τα κότσια. Τα έχουμε. Είμαστε στον Ηρωπόλη. Έτσι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, Πάρη. Λοιπόν, πριν πάμε σε διαφημίσεις, να δώσω τα τηλέφωνα για το διαγωνισμό, γιατί αμέσως μετά γίνεται η κλήρωση. 20.000 ευρώ μετρητά. Και με αυτό το μηνυματάκι που θα στείλετε, με αυτό το τηλεφώνημα που θα κάνετε, όλα τα ρούχα που χρειάζεται στη βαλίτσα σας για το καλοκαίρι. Τα σανδάλια, το μαγιό, την πετσέτα, την τσάντα, καλλυντικά, ό,τι θέλετε, ό,τι χρειάζεστε. Όλα αυτά σας τα δίνει δώρο το T-Shop, είναι το e-shop του